λέγουν «Μία πόσα το ο Θεός των λαών αυτού, μη γέννητο, και γάρ εγώ Ισραηλίτης ημί, εξ σπέρματος Αβραάμ, φιλής Βενιαμίν, ούκα πόσα το ο Θεός των λαών αυτού, ον προέγνω. Ιούκ είδατε εν Ηλία τι λέγει η Γραφή, ως εν την χάνει το Θεό κατά του Ισραήλ λέγον, Κύριε τους προφήτας σου απέκτηναν, και τα θυσιαστήριά σου κατέσκαψαν. Καγώ υπερλήφθην μόνος, και ζητούσε την ψυχήν μου. Αλλά τι λέγει αυτό ο χρηματισμός, κατέλειπον εμ' αυτό επτακισχυλίους άνδρας, ήτινες ούκα έκαμψαν γόνι τη Βάαλ. Ούτω σουν και εν τον ίν καιρό λίμα κατεκλογήν χάριτος γέγονεν. Η δε χάριτη ουκέτη εξέργων, επί η χάρις ουκέτη γίνεται χάρις. Η δε εξέργων ουκέτη εστί χάρις, επί το έργον ουκέτη εστίν έργων. Τίουν, ο επιζητή Ισραήλ, τούτου ουκ επέτυχεν. Η δε εκλογή επέτυχεν, η δε λυπή επορώθησαν. Καθώς γέγραπτε, εδώ και ναυτίς ο Θεός πνεύμα κατανήξεως, οφθαλμούς του μη βλέπειν, και ότα του μη ακούειν, έως τη σήμερον ημέρας. Και Δαβίδ λέγει, γεννηθήτω η τράπεζα αυτών εις παγίδα, και εις θύραν, και εις σκάνδαλον, και εις ανταπόδομα αυτής. Σκοτιστήτω σαν η οφθαλμή αυτών του μη βλέπειν, και των νότων αυτών, διαπαντός σύγκαμψον. Λέγουν, μη έπτεσαν ή να πέσωση, μη γέννητο, αλλά το αυτόν παραπτώματι η σωτηρία της έθνεσιν, εις το παραζηλώ σε αυτούς. Είδε το παράπτωμα αυτόν πλούτος κόσμου και το ήτιμα αυτόν πλούτος εθνών, πόσο μάλλον το πλήρωμα αυτόν. Ημείς γαρ λέγω της έθνεσιν, εφόσον μένει μη εγώ εθνών Απόστολος, την διακονίαν μου δοξάζω, ή πώς παραζηλώσω μου την σάρκα και σώσω την άσεξ αυτών. Η γάρη αποβολή αυτών καταλλαγή κόσμου, της η πρόσληψης, η μη ζωή εκ νεκρών. Η δε η απαρχή Αγία και το φύραμα, και η ρίζα Αγία και η κλάδη. Η δε την έστων κλάδων εξεκλάστησαν, σι δε αγριέλεος, ον ενεκεντρίστης εν αυτής, και συγκοινωνός της ρίζης και της ποιότητος της ελαίας εγένου, μη κατακαυχώ των κλάδων. Η δε κατακαυχάσε, ούσι την ρίζαν βαστάζεις, αλληρίζασε. Ερίσουν, εξεκλάστησαν οι κλάδοι, ή να εγώ εγκεντριστώ. Καλώς, τη απιστία εξεκλάστησαν, σι δε τη πίστη, έστικας. Μη υψηλοφρόνη, αλλά φοβού. Ήγαρο Θεός τον καταφύσιν κλάδων, ουκ εφύσατο, μήπως ουδέ σου φύσιτε. Είδεον Χριστότητα και αποτομίαν Θεού. Επιμέν τους πεσόντας αποτομίαν. Επί δε σε, Χριστότητα, εάν επιμείνεις τη Χριστότητη. Επί και σύ εκοπήσει. Και εκείνη δε, εάν μη επιμείνωση τη απιστία, εγκεντριστήσονται. Δυνατός γάρεστην ο Θεός πάλιν, εγκεντρίσε αυτούς. Η γαρσί εκ της καταφύσιν εξεκόπης αγριελαίου, και παραφύσιν ενεκεντρίστης εις καλλιέλαιον, πόσο μάλλον ούτη η καταφύσιν εγκεντριστήσονται τη ιδία ελαία. Ούγαρ θέλω ημάς αγνοήν αδελφοί το μυστήριον τούτο, ή να μη είτε παρεαυτής φρόνιμη, ότι πόρωσις από μέρους το Ισραήλ γέγονεν, άχρης ούτω πλήρωμα των εθνών εισέλθει, και ούτω πας Ισραήλ σωθήσεται, καθώς γέγραπτε, ήξι εξιών οριόμενος, και αποστρέψει ασεβίας από Ιακώβ. Και αυτή αυτής η παρεμού διαθήκη, όταν αφέλωμε τα σαμαρτίας αυτών. Κατά μέν το Ευαγγέλιον εχθρίδι ημάς, κατά δε την εκλογήν, αγαπητή δια τους πατέρας, αμεταμέλητα γάρ τα χαρίσματα και εκκλήσεις του Θεού. Ως περγάρ και εμείς ποτέ υπηθήσατε το Θεό, νυν δε ηλεήθητε τη τούτον απηθεία. Ούτω και ούτη νυν υπήθησαν το ημετέρω ηλέη, ή να και αυτή ελεηθώσει. Συνέκλεισε γάρ ο Θεός τους πάντας εις απήθειαν, ή να τους πάντας ελεήσει. Ο βάθος πλούτου και σοφίας και γνώσεως Θεού, ως ανεξερεύνητα τα κρίματα αυτού και ανεξιχνίαστη αιωδή αυτού. Τις γάρ έγνω νουν Κυρίου, ή τι σύμβουλος αυτού εγένετο, ή τις προέδωκεν αυτό και ανταποδοθήσετε αυτό, ότι εξ αυτού και δι' αυτού και εις αυτόν τα πάντα, αυτό η δόξα εις τους αιώνας. Αμήν.